ποντίκι και το λιοντάρι. Πριν 100 χρόνια υπήρχε ένα λιοντάρι στο δάσος. Υπήρχε και ένα ποντίκι που πιάστηκε σε μια φάκα. Το ποντίκι φώναζε βοήθεια. Τότε εμφανίστηκε το λιοντάρι και τον ελευθέρωσε. Την επόμενη μέρα το λιοντάρι πιάστηκε σε ένα δίχτυ. Αυτό ήταν φοβισμένο. Τότε περνούσε το ποντίκι και τον ελευθέρωσε. Από τότε γίναν φίλοι.